Εγώ το 2014 πούλησα το σπίτι μου, ξέρω εγώ 200 χιλιάρικα. Κάναμε το Kingly Court. Kingly Court στα 10 χρόνια που λειτουργεί, και λειτουργεί γιατί ακριβώς πούλησα το σπίτι μου, έχει κάνει περίπου 8 εκατομμύρια τζίρο. Από τα 8 εκατομμύρια τζίρο έχουμε εισάγει από την Ελλάδα πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ σε πρώτη ύλη απευθείας εμείς. Έχουμε δώσει μισθούς περίπου τα 4 εκατομμύρια σε παιδιά που κυρίως ήταν Έλληνες, αλλά εγώ σπίτι δεν αγόρασα ξανά. Δεν έχω παράπονο. Κέρδος βγάλαμε, χρήματα βγάλαμε. Παρ' όλα αυτά, κάναμε άλλες δουλειές. Και είναι δύσκολο όταν είσαι στο επιχειρήν να πεις ότι θα βγάλω αυτά τα λεφτά από τις επιχειρήσεις μου για να πάω να αγοράσω ένα σπίτι που είναι σταθερό πράγμα. Δηλαδή, και αυτό είναι ένα λάθος όλων των ανθρώπων των επιχειρήσεων που δεν καβατζώνουμε για τη δύσκολη στιγμή. Το λέω αυτό γιατί καμιά φορά θα πει κάποιος, ένας δημόσιος υπάλληλος δηλαδή, θα κάνει κριτική σε έναν ελεύθερο επαγγελματία και θα πει: χρωστάει, ξέρω εγώ, άρχισε να πληρώσει το ΦΠΑ, χρωστάει στα ένσημα. Σήμερα ο επιχειρηματίας, αν χρωστάει στο ΦΠΑ και στα ένσημα, χρωστάει γιατί απλά δεν βγαίνει. Προτιμάει να πληρώσει το προσωπικό, το ενίκιο, τον προμηθευτή και αφήνει πίσω το ένσημο, το ΦΠΑ και τον εαυτό του. Και τον εαυτό του, ακριβώς.